Αν θες να μάθεις πώς δημιουργήθηκε το Handora.gr, μείνε στο βίντεο και άκουσέ με. Το Handora.gr δημιουργήθηκε από δύο νέες μαμάδες, τη Θεοδώρα εμένα και τη Χρύσα, που μέσα στην καθημερινότητα, τα παιδιά, τη δουλειά, αποφασίσαμε να κυνηγήσουμε ένα όνειρο. Πριν από 2 χρόνια, ύστερα από ατέλειωτες συζητήσεις, γεννήθηκε το Handora.gr. Θέλαμε να δημιουργήσουμε κάτι δικό μας, ξεχωριστό, όμορφο και ποιοτικό, αλλά και οικονομικό για σας. Έτσι επιλέξαμε να δημιουργήσουμε ένα e-shop με ατσάλινα κοσμήματα. Επιλέξαμε τα ατσάλινα κοσμήματα διότι είναι οικονομικά και ποιοτικά ταυτόχρονα. Δεν μαυρίζουν. Πολύ μεράκι και προσπάθεια προσπαθούμε να εξελισσόμαστε και να έχουμε την καλύτερη εξυπηρέτηση σε εσάς. Εύχομαι να σας άρεσε η ιστορία του Handora.gr και να συνεχίσετε να είστε κομμάτι της. Φιλάκια!